Όμως τώρα θέλω να σας καλέσω σε μία κηδεία. Η κηδεία αυτή γίνεται στην Κορώνη. Κηδεύουμε το πιο σημαντικό παράγοντα για επαγγελματική αποκατάσταση. Κηδεύουμε τον Μπάρμπα στην Κορώνη. Ήταν ένας Μπάρμπας στον οποίο πρόσταξαν όλοι οι Έλληνες. Ήταν στοργικός, εξυπηρετικός. Το μόνο που ζητούσε ήταν να τον υποστηρίζουμε κάθε φορά που κρίνονταν το πόστο του στην Κορώνη. Σε αυτόν πρόσταξαν γενιές και γενιές να βρουν καταφύγια. Χιλιάδες γονείς κατέφυγαν να βολέψουν τα παιδιά τους. Ορδές νέων τον ζήτησαν για να αποκατασταθούν επαγγελματικά. Δάκρυ πικρό θα αρχίσουν όσοι έμασαν να ζουν μαζί. Αλλά κι αν δεν πέθανε, πρέπει να του δώσουμε τη χαριστική βολή. Μετά τον Μπάρμπα στην Κορώνη όμως, το θέμα είναι τι γίνεται, η απάντηση ποια είναι.